Όταν ιδρύθηκε η Κυπριακή Δημοκρατία, δυστυχώς τα άτομα που βρέθηκαν στην εξουσία εκ μέρους της πλευράς μας δεν ήθελαν να την λειτουργήσουν. Δεν ήθελαν να την διατηρήσουν, δεν ήθελαν να την κυβερνήσουν, θα έλεγα. Ο Μακάριος. Μαζί με τους Τουρκοκύπριους. Ναι, ο Μακάριος. Ο στόχος τους ήταν να διαλύσουν την Κυπριακή Δημοκρατία, να επιδιώξουν είτε την ένωση είτε την ίδρυση ενός μονοεθνικού κράτους, το οποίο ηγέτης είναι ο Μακάριος. Τούτα εντάξει, τούτα θα τα σχολιάσουμε, αλλά ήρθαμε σε ένα σημείο όπου είχαμε κάποιες βασικές διαφορές. Ήταν για το θέμα του στρατού της δημοκρατίας, ήταν για το θέμα της δημόσιας υπηρεσιακής ποσόστοσης που καθυστερούσε η πλευρά μας να ποσοστώσει το 70-30. Ήταν κάποια άλλα ζητήματα της φορολογίας και κάποια άλλα ζητήματα που κάπου μπορούσαν και οι Τουρκοκύπροι να ήταν πιο διαλλακτικοί. Κάπου η πλευρά μας ήταν τραγική στους χειρισμούς της. Σε κάθε περίπτωση ο Μακάριος μονομερός επήγαινε και πρότεινε 13 σημεία για τροποποίηση του συντάγματος. Τα οποία σημεία αποσκοπούσαν στο να διαλυθεί το ισχύον κράτος, να σταματήσει ο δικοινοτικός χαρακτήρας του κράτους και να πάρει βασικά την εξουσία παραπάνω ο ίδιος. Παράλληλα με κάποιες υπονομεύσεις ως προς τις άλλες εξουσίες, για παράδειγμα, αναφέρεται χαρακτηριστικά στο βιβλίο του καθηγητή Κόμπου, απόσπασμα από μια άλλη βιβλιογραφία, στα αγγλικά, ως προς την παρέτηση του δικαστή του Ανώτατου Συνταγματικού Δικαστηρίου, Φόρστροφ, αν δεν κάνω λάθος, ενός Γερμανού, του ανεξάρτητου προέδρου τέλος πάντων, που έλεγε ότι ο Αρχιεπίσκοπος συνέχιζε να λέει δημόσια ότι δεν θα συμμορφωθεί με τις αποφάσεις του Ανώτατου Συνταγματικού Δικαστηρίου σχετικά με το θέμα των Δήμων. Αυτόν μαζί με την επίθεση στον κύριο Τάδε, δεν ξεφεύγει μου το όνομα, που ήταν ο συνεργάτης του Προέδρου του Δικαστηρίου, έκανε τον Πρόεδρο τελικά να υποβάλει την παρέτηση του. Η παρέτηση του κυρίου του Γερμανού του Προέδρου υποβλήθηκε το καλοκαίρι του 1963, για να καταλάβεις. Τούτον αποτελεί πίεση για να συναχτώ, επειδή εύκαλε πραγματικά ανεξάρτητες αποφάσεις στο Ανώτατο Συνταγματικό Δικαστήριο τότε. Και τέλος πάντων πρότεινε τούτα τα σημεία τα οποία δεν ήβραν ανταπόκριση πουθενά και τα οποία τέλος πάντων οδήγησαν μετά στις ταραχές όταν ουσιαστικά εθιώξαμε τους Τουρκοκύπριους που είναι κυβέρνηση, για να λέμε τα πράγματα με το όνομα τους, και από τη δημόσια υπηρεσία, δηλαδή ήταν επί των κράτος ουσιαστικά. Ναι, ήταν επί των πραγμάτων και μετά φύγαν και κλειστήκαμε σε θύλακες, τους οποίους έλεγχε η TMT. Ναι. Εμείς ιδρύσαμε την Εθνική Φρουρά που